Ακρίβεια. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας να περιορίσουμε τις επιπτώσεις ενός μεγάλου διεθνούς προβλήματος που είναι η παγκόσμια έκρηξη στις τιμές. Να αντιμετωπίσουμε την εσχοκέρδεια, την οποία θα πολεμήσουμε με την μέγιστη δυνατή αυστηρότητα. Και εγώ δεσμεύομαι ότι θα ξύσω τον πάτο του βαρελιού. Κάποιοι άλλοι χαίρονται και πίνουν στην υγειά των κορόιδων